Το πέπλο μυστηρίου που καλύπτει την Πεντέλη έρχεται να πυκνώσει με την εμφάνιση του στρατού στην περιοχή κατά τη δεκαετία του 80. Η περιοχή κρίθηκε κατάλληλη για την εγκατάσταση στρατιωτικής βάσης. Η επίσημη εξήγηση ήταν και παραμένει πως ήταν ένα μέρος προγράμματος του ΝΑΤΟ. Οι αρχές δεν έδωσαν ποτέ ακριβή εξήγηση για τη φύση αυτού του προγράμματος, ενώ αρχικά το ΓΕΣ είχε αρνηθεί οποιαδήποτε ανάμειξη. Μετά όμως το άρθρο που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Ταχυδρόμος στις 6 Δεκάτου του 1977, το ΓΕΣ αναγκάστηκε να παραδεχτεί πως είχε ξεκινήσει άκρως απόρριτα έργα στον χώρο της Σπηλιάς. Φαίνεται μάλιστα σαν έγινε προσπάθεια να χτιστεί ένα σύστημα τούνελ γύρω από τη Σπηλιά και να την ενώσουν με αυτό το σύστημα. Οι κάτοικοι της περιοχής είχαν πάρει την απάντηση όσον αφορά τη φύση των έργων, πως χρησιμοποιούνταν για την αποθήκευση στρατιωτικού υλικού, το οποίο πρέπει να φυλάσσεται σε χώρο υψηλής υγρασίας. Όμως, το ένα από τα δύο ειδικά τούνελ, η υγρασία είναι σε τόσο υψηλά επίπεδα, το οποίο είναι αξιοπερίεργο τι είδους υλικό ήταν αυτό που όχι μόνο δεν θα το έβλαπτε η τόση υγρασία, πόσο μάλλον θα του ήταν ωφέλιμη. Όπως και να έχει, μετά από μερικά χρόνια, οι εγκαταστάσεις και τα έργα εγκαταλείφθηκαν και η πολεμική αεροπορία άφησε το χώρο που μέχρι πρότινος είχε κηρυχτεί στρατιωτική και απαγορευόταν η προσέγγιση για τουλάχιστον 3 χρόνια. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου υπήρχαν συχνές αναφορές για παράξενα φώτα, ήχους και φαινόμενα που θα χαρακτηρίζονταν ως άρτια, σε συνδυασμό με αναφορές εμφανίσεων παράξενων οντοτήτων που έβαλαν κυριολεκτικά φωτιά σε φήμες γύρω από την πραγματική φύση των στρατιωτικών έργων. Ολόκληρο το βουνό βρήθη από επιγραφές και σκαλίσματα και αυτό γιατί από τα αρχαία κιόλας χρόνια αποτελούσε πόλο έλξης επισκεπτών. Η ίδια η γνωστή Σπηλιά είναι γεμάτη με αρχαραγμένα ονόματα, ημερομηνίες, διάφορα σχέδια, μα και σκαλίσματα των μοναχών που ασκήτεψαν κατά καιρούς εκεί. Μα και δεν θα γινόταν να μην αναφέραμε πως υπάρχουν και πάρα πολλές σημειώσεις που άφησαν πίσω τους οι διάφοροι βοσκοί που στον ελεύθερο τους χρόνο δεν δίστασαν να αφήσουν την υπογραφή τους, όπως και πολλοί κάνουν και σήμερα όταν επισκέπτονται κάποιο μέρος. Ξεκινώντας λοιπόν την αναφορά μας στα γνωστότερα σκαλίσματα που συναντάμε στο βουνό, δεν θα ήταν δίκαιο αν δεν αναφέραμε πρώτη τη γνωστή στους κύκλους του παράδοξου παλάμη της Σπηλιάς. Πρόκειται για το αποτύπωμα μιας δεξιάς παλάμης που συναντάμε στα αριστερά της εισόδου του σπηλαίου. Το πότε και από ποιον φτιάχτηκε το εν λόγω σκάλισμα είναι και αυτό ένα από τα μυστήρια του χώρου. Οι αστικοί θρύλοι γύρω από την παλάμη είναι πολλοί και ενδεικτικά ας αναφέρουμε πως λέγεται πως αλλάζει θέση μα και εξαφανίζεται. Αυτές οι εξηγήσεις είναι σίγουρα πιο θελκτικές από τα πεζά γεγονότα πως απλώς έχει μεταβληθεί αρκετές φορές στο ύψος του εδάφους από κάτω της και πως έχει καλυφθεί πολλάκις από καπνιά, λάσπη, ιστούς, ακόμα και τσιμέντο. Ας αναφέρουμε τέλος πως η παλάμη σαν σύμβολο έχει προστατευτικό χαρακτήρα και έχει σαν σκοπό την αποτροπή της εισόδου κακόβουλων πνευμάτων στο χώρο στον οποίο είναι τοποθετημένη. Πάμε σε ένα άλλο πολύ συζητημένο σύμβολο που το συναντάμε και στο εσωτερικό της Σπηλιάς, μα και έξω από αυτήν. Δεν μιλάμε για τίποτε άλλο πέρα από το πασίγνωστο φύ. Διάφορα φύ βρίσκονται σκαλισμένα στο βουνό, χαραγμένα σε διάφορες χρονικές περιόδους. Το φύ λοιπόν, πέρα από το 21ο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου, έχει και άλλες χρήσεις και υποστάσεις στην γλώσσα των μαθηματικών μα και στη φυσική. Σαν κεφαλαίο γράμμα συμβολίζει τη μαγνητική ροή, ενώ σαν πεζό κυρίως την χρυσή τομή, τη μία μεταβλητή στις σφαιρικές συντεταγμένες, τη φάση ενός κύματος και γενικά ως σύμβολο συναρτήσεων. Γιατί λοιπόν συναντάμε χαραγμένο το φύ τόσο συχνά στο βουνό?
Ποιος ο λόγος που οδήγησε στην επιλογή του συγκεκριμένου συμβόλου? Είπαμε, η Πεντέλη αρέσκεται στο να φιλοξενεί μυστήρια και οι επισκέπτες της το συμμερίζονται και συμβάλλουν όσο μπορούν σε αυτό. Άλλα σύμβολα που συναντάμε διάσπαρτα είναι είτε γεωμετρικής θα λέγαμε φύσης, όπως τρίγωνα, σπήρες και πολύεδρα, μα κυρίως συμβολικά λαξεύματα, όπως πληθώρα τύπων σταυρών, διπλή πέλεκης, συμβολισμοί αστερισμών, όπως και το γνωστό στους πεντελικούς κύκλους κλειδί, το οποίο δυστυχώς κάποιος θεώρησε πως δεν είχε λόγο να κοσμεί το βουνό και το κατέστρεψε. Ίσως επειδή δεν ήξερε πώς να το χρησιμοποιήσει και να ανοίξει την πόρτα που κρατά αυτό κλειδωμένη. Ακριβώς μπροστά από την είσοδο της σπηλιάς συναντάμε τον αρχαίο δρόμο, το μονοπάτι Λιθαγωγίας. Ο δρόμος αυτός ξεκινά από τους πρόποδους του βουνού και μέσω αυτού έγινε η μεταφορά των μαρμάρινων όγκων στην αρχαία Αθήνα. Η ανθεκτικότητα και η ποιότητα του πεντελικού μαρμάρου είναι αδιαμφισβήτητη. Τα κρίσματα του Παρθενώνα μιλούν από μόνα τους. Το συγκεκριμένο λατομείο είναι ένα από τα πολλά που λειτουργήσαν στην νοτιοδυτική πλαγιά του βουνού και ανοίχτηκαν από τον 5ο π.Χ. αιώνα. Κατά τη διάρκεια μάλιστα των εργασιών εξόρυξης ήρθε στο φως και η γνωστή σπηλιά. Στα 100 μέτρα περίπου πάνω από το χώρο του σπηλαίου υπήρχε ένα ακόμα μεγάλο λατομείο, του οποίου η λειτουργία θεωρείται πως ήταν και ο λόγος κατάρρευσης της οροφής ενός ενεργού λατρευτικού σπηλαίου αφιερωμένου στις νύμφες. Είδαμε λοιπόν ότι στο χώρο του σπηλαίου και στη γύρω περιοχή υπάρχει ένας ολόκληρος κικαιώνας ιστορίας, μυθολογίας, αστικών θρίλων, κυβερνητικών μυστικών, θρίλων και δοξασιών. Ένα κοκτέιλ που δεν αφήνει αδιάφορο σίγουρα κανέναν. Οι ιστορίες και οι αστικοί θρύλοι πραγματικά αμέτρητοι. Απόρριτα στρατιωτικά προγράμματα ελέγχου αντιβαρύτητας και ελέγχου τελουρικών ρευμάτων, πύλες για παράλληλα σύμπαντα και διαστάσεις, εμφανίσεις UFO, εξωγήινων και ενδογήινων πλασμάτων, είσοδος για την κούφια γη και όχι μόνο. Εμφανίσεις φασματικών μορφών, δυσλειτουργίες εξοπλισμών, διαταραχές μαγνητικών πεδίων, άγνωστοι ήχοι, αδιευκρίνητες μυρωδιές, αίσθηση προσανατολισμού, διαστρεβλώσεις χωροχρόνου. Τι, τελειώσαμε? Τα αναφέραμε όλα? Όχι βέβαια. Παγανιστικές και σατανιστικές τελετές μαύρης μαγείας, πύλη για την εξωτερικόλαση. Δεν θα μπορούσαν να λείπουν τέτοιες ιστορίες από την Πεντέλη? Ή μήπως προτιμάτε να τη λέμε πύλη εν το τέλει? Γιατί πού αλλού θα μπορούσε να κρύβεται ο διαβόητος Νταβέλης? Και είναι τυχαίο το παρατσούκλι που του έδωσαν. Γιατί Νταβέλης? Ή μήπως ήταν Devilish? Η νεομυθολογία δεν φαίνεται να έχει τέλος στην περιοχή. Και αντί με το πέρασμα του χρόνου να ξεθοριάζει και να ξεχνιέται, πάντα κάτι φαίνεται να τα αναμοχλεύει και η ηρεμία είναι κάτι που δεν θα γνωρίσει ποτέ το μέρος. Ή μήπως όχι, γιατί κάποιες φορές ο χώρος είναι ήσυχος, υπερβολικά ίσως ήσυχος.